Για μία ακόμη χρονιά πραγματοποιήθηκαν στο Δημοτικό Στάδιο Χαλκίδας οι αγώνες στίβου Βραϊμάκια στη μνήμη του Προέδρου του Γυμναστικού Συλλόγου Νεάπολης Χαλκίδας, Δημήτρη Βραϊμάκη. Η συγκεκριμένη διοργάνωση έχει καθιερωθεί στο καλεντάρι του ΣΕΓΑΣ με τη συμμετοχή συλλόγων από όλη την Ελλάδα. Αυτή η εκδήλωση είναι ένας αγώνας στη μνήμη του αδερφού μου, ο οποίος ήταν ο πρώτος πρόεδρος της Νεάπολης Χαλκίδος, ενός συλλόγου που ιδρύθηκε από αυτόν και από μένα και τον προπονητή, τον κύριο Κωνσταντίνο Μαρκόπουλο. Προσπαθούμε να τιμήσουμε μία μνήμη ενός ανθρώπου ο οποίος βοήθησε στα αθλητικά γεγονότα της Χαλκίδος. Τι να πω, συγκίνηση. Πόσοι περίπου αθλητές παίρνουν μέρος? Κάθε χρόνο λαμβάνουν μέρος πάνω από 400 αθλητές και μην ξεχνάτε κάτι, ότι ο στίβος είναι αγωνίσματα τα οποία δεν τυχάνουν τόσο την προσοχή του κόσμου όσο το ποδόσφαιρο και προσπαθούμε κάθε χρόνο να δώσουμε τον καλύτερο εαυτό ώστε να τραβήξουμε περισσότερο κόσμο στο στίβο. Γιατί ο στίβος κρατάει τα παιδιά μακριά από πολλά γεγονότα που δεν έπρεπε να μπλέξουν, δηλαδή ναρκωτικά, κλεψιές, τα πάντα αυτά. Όσο έρχονται στο γήπεδο δεν υπάρχουν αυτά. Και φέτος βλέπουμε η προσέλευση των αθλητών αλλά και του κόσμου είναι ιδιαίτερα καλή, έτσι. Πιστεύω, αν και είναι μέσα στις πανελλήνιες εξετάσεις, ο κόσμος μας βοηθάει. Έρχεται, τιμάει τον αδερφό μου και αυτό είναι, θέλω να του πω, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Όπως θέλω να ευχαριστήσω και το Δήμο Χαλκιδαίων και το ΔΟΑΠΕΧ, τον Δήμαρχο κύριο Παγώνη και την κυρία Σλακώνη, την πρόεδρο της ΔΟΑΠΕΧ, για τη βοήθεια που κάνουν πάντα για τους αγώνες. Με επιτυχία. Το κάνουμε κάθε χρόνο στη μνήμη του Βραϊμάκη και του Δημήτρη. Έρχονται αθλητές από όλη την Ελλάδα με αξιόλογες επιδόσεις. Πόσα σωματεία? Κοιτάξτε, το σύνολο στα σωματεία είναι 380 σωματεία από όλη την Ελλάδα. Εμείς είμαστε ανοιχτοί, μέχρι από το Ηράκλειο είχαμε σήμερα, από την Αθήνα, από παντού έρχονται. Είναι πια μια γνωστή ημερίδα με πολύ καλούς αθλητές. Το σύλλογο το φτιάξαμε με τον Δημήτρη το 2005 και όπως μιλήσατε πριν λίγο και με τον Μπάμπη τον Βραϊμάκη, ένας από τους ιδρυτές και ο αδερφός του Εκλειμπώντα. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι, έχουμε συμμετοχή από κόσμο, όπως βλέπετε και εσείς, σε ένα στάδιο το οποίο σφίζει από αθλητές, από υγεία. Κάθε χρόνο να είμαστε καλά, να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτήν την υποχρέωση που είναι τιμή για μας και στη μνήμη του Δημήτρη.